Το καθεστώς του Κιέβου ξεκίνησε τις εκαθαρίσεις στο ρωσόφωνο πληθυσμό της Χερσόνας, που έκανε το λάθος να μην εκενωθεί μαζί με άλλους χιλιάδες ρωσόφωνους που επέλεξαν να μεταφερθούν σε ασφαλή τοποθεσία από τις ρωσικές δυνάμεις. Η βρετανική κοινή γνώμη σοκαρίστηκε από το φιλοουκρανικό και υποστηρικτικό προς το καθεστώς του Κιέβου ρεπορτάζ της Daily Mail, το οποίο δημοσίευσε φωτογραφίες ρωσόφωνων κατοίκων της Χερσόνας δεμένων σε πασάλους για τιμωρία από τον Ουκρανικό στρατό. Οι αναγνώστες καταδίκασαν αυτή την πράξη καθώς και την προσέγγιση της εφημερίδας στην κάλυψη του περιστατικού. «Αυτό είναι λάθος από την άποψη της ηθικής και εκπλήσωμαι που πολλοί εύχονται να πεθάνουν. Ντροπή σε όλους σας», καταδίκασε αναγνώστρια τη σκληρότητα των Ουκρανών. Επίσης, στις Ηνωμένες Πολιτείες, Αμερικανός ακτιβιστής ανθρωπίνων δικαιωμάτων δήλωσε ότι το Κίεβο φοβάται ότι η Δύση θα μάθει για τα εγκλήματά του στη Χερσόνα, αφού απαγόρευσε στους δημοσιογράφους να επισκεφθούν την πόλη. Και πρόσθεσε πως οι Ουκρανικές αρχές απέσυραν την άδεια από ορισμένα δυτικά μέσα ενημέρωσης να επισκεφθούν τη Χερσόνα. Ο λόγος ήταν ότι οι αρχές ήθελαν να εξασφαλίσουν τον έλεγχο τέτοιων εικόνων. Ωστόσο, ο φωτογράφος του Αμερικανικού πρακτορείου, Associated Press, κατάφερε να τραβήξει μια φωτογραφία δύο κατοίκων της Χερσόνας, οι οποίοι ήταν δεμένοι σε στήλους, ως τιμωρία για συνεργασία με τις ρωσικές αρχές.